υπόψη μου να κάνω haul. Απλά θα κάνω unboxing και θα κάνω πιο μετά το haul, γιατί ήρθε κάτι πολύ απρόπτο που είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Έχω γυρίσει από τη Vodafone. Not sponsored. Έχω γυρίσει από τη Vodafone και έχω πάρει ένα πραγματάκι, το οποίο επειδή δεν θέλω να σας δείξω ακόμα τι είναι, θα καταλάβετε εσείς από το μέγεθος, θα σας αφήσω 5 δευτερόλεπτα, μπας το βρείτε. Αν είναι αυτό που το πετύχατε, αν είπατε πως είναι αυτό και ναι ήταν αυτό, θα μου το γράψετε κάτω στα σχόλια. Αλλά προσοχή, μην πείτε ψέματα. Το μέγεθος είναι αυτό εδώ. Είναι έτσι και έτσι. Πάμε. 5, 4, 3, 2, 1. Γιατί το έκανα έτσι. 0. Ωραία. Όσοι δεν μαντέψατε σωστά, θα μαντέψετε το τώρα μαζί μου. Όσοι με ακολουθήσατε στο ίντερνετ, στο Instagram, ναι. Σας είχα πει ότι το δώρο θα το πάρω πιο γρήγορα. Το Χριστουγέννα. Και το πήρα και σας είχα πει και τι είναι. Είναι το iPhone X. Είναι το iPhone X. Το κουτί του είναι κάπως έτσι. Έχει το μήλο, το iPhone και το άλλο μήλο και το άλλο iPhone. Και θέλω να σας ενημερώσω ότι βλέπετε εδώ πέρα που έχει αυτή τη γραμμούλα. Με αυτή τη γραμμούλα γίνονται όλα με το swipe up. Κάνετε όλα έτσι, δεν έχει κουμπί, το κάνετε όλα προς τα πάνω. Και όταν θέλετε να δείτε τη φωτεινότητα και τη φωνή χωρίς να μπείτε στις ρυθμίσεις, το κάνετε προς τα κάτω. Εδώ πέρα λέει 9:49 και λέει Tuesday, September 12. 9 παρά 9:49, δηλαδή 9 παρά 9 παρά με 10 και με 10 παρά μου είπανε στη Vodafone, αυτό δεν είναι τόσο σίγουρο. Την 3η 12 Σεπτεμβρίου ανακοινώθηκε ότι ξεκινάνε τα iPhone X να κυκλοφορούν. Αυτή είναι η ημερομηνία. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Φυσικά και το έχω ανοίξει. Σε αυτό θα το άνοιγα. Το έχω και στη φόρτιση. Απλά πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Να το έχω κάτω. Και έχει μέσα τα χαρτάκια με τις οδηγίες που έχει μέσα τα αυτοκόλλητα της Apple. Είναι διαφανές, γι' αυτό δεν φαίνονται. Να τα. Έχει μέσα το σιδεράκι για να βάζεις την κάρτα SIM σου. Την κάρτα SIM. Ναι. Έπειτα έχει τα ακουστικά του και φυσικότατα είχε και την πρίζα του και το καλώδιο της πρίζας. Απλά εγώ το έχω βγάλει γιατί φορτίσω το κινητό αυτή τη στιγμή. Οπότε κλείνω το κουτί και πάμε να δούμε μια το κινητό. Λοιπόν, του έχω βάλει τζαμάκι, του έχω βάλει και θήκη. Το κινητό είναι αυτό εδώ. Είναι αυτό. Η δική που το έχω βάλει είναι μια πετρόλ. Το χρώμα του είναι το λευκό. Θα σας το δείξω λίγο. Είναι αυτό. Τώρα κάνετε ανάκλαση γιατί είναι γυαλί όλο. Είναι 5,8 inches η οθόνη του. Είναι όλο οθόνη. Δεν είναι ούτε σαν το 8 Plus, ούτε σαν το 8, σαν το 7, ούτε σαν το 7 Plus. Ή σαν όλα τα άλλα που έχουν κουμπί, είναι όλο οθόνη. Πάμε λίγο να το δούμε. Ξεκινάμε και είναι έτσι. Και αφού το δείτε, κάνουμε swipe up για να βάλω τον κωδικό. Και βλέπετε μέσα το φόντο ότι είναι αυτό και είναι και έτσι. Και έτσι η φωτογραφία είναι τέλεια στην κυριολεξία. Να, ας δείτε λίγο. Είναι τέλεια ανάλυση, εντάξει. Φυσικά και δεν θα ήταν άσχημη. Από πού γυρνάει η κάμερα, από εδώ. Να δείτε λίγο και εσάς. Εδώ το έχω στερεώσει. Ναι. Όταν θέλετε να σβήσετε μια σελίδα, θα σας δείξω τι κάνετε. Έλα λίγο μη γυαλίζεις. Το κάνετε έτσι. Και το φέρνετε λίγο εδώ. Ναι, συγγνώμη. Έλα. Δεν μπορώ να τα κάνω ανάποδα. Το κάνετε έτσι.
Και μετά έτσι το φαίνεται εδώ μπροστά σας. Να το βλέπετε και να το πατάτε συνεχόμενο. Και δίνετε ένα και ένα. Με αυτό που σας έλεγα είναι ότι όλα γίνονται με swipe up. Επίσης όταν θέλετε να δείτε τη φωτεινότητα, το bluetooth, το wifi και όλα τα άλλα, το κατεβάζετε προς τα κάτω, όχι έτσι, ούτε έτσι. Θα σας το δείξω μισό λεπτό εκεί. Το κατέβασα και είναι έτσι, βλέπετε αυτό, εδώ είναι η φωνή, η φωτεινότητα, η φωνή, το wifi, το bluetooth, πτήση και όλα τα άλλα σχετικά. Και το κινητό είναι κάπως έτσι λοιπόν. Αυτά, ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω να πάρετε και εσείς ένα δώρο Χριστουγέννων που να σας ξετρελάνει. Να, σας είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο που έλεγε τι δώρο θέλεις, που και πάλι ήταν ένα του sponsor φυσικά, και σας είχα πει ότι να παίρνετε το δώρο στο φίλο σας ή στο συγγενή σας ή στους συγγενείς σας και όλα αυτά, το δώρο που θα του παίρνετε να του αρέσει, να τον αντιπροσωπεύει. Εμένα που με αντιπροσωπεύουν τα ηλεκτρονικά, η καλή μου μαμά και ο καλός μου μπαμπάς μου πήραν λοιπόν αυτό το κινητό. Επειδή είναι το καλύτερο στην αγορά που κυκλοφορεί και ήθελαν να μου το πάρουν για δώρο Χριστουγέννων. Αυτά από μένα λοιπόν. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα. Αύριο είναι Χριστούγεννα, σήμερα είναι η παραμονή των Χριστουγέννων. Τουλάχιστον δεν ξέρω πότε θα δείτε εσείς το βίντεο. Λογικά αύριο τα Χριστούγεννα. Ή σήμερα παραμονή Χριστούγεννα. Δεν ξέρω παιδιά, δεν ξέρω. Συνεχίζω. Άμα σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, πατήστε το και subscribe άμα είστε καινούργιοι στο κανάλι μου ή αλλιώς εγγραφή. Πάτσα και το κουδουνάκι για νέα βίντεο και να περιμένετε και haul από εμένα και haul πλαίσιου αλλά και haul αποκαλυπτικά. Καλά να περνάτε, καλές γιορτές!